Τι Χριστούγεννα έμελον να κάμουν το έτος εκείνο εις το παλαιόν βραχοκτισμένων θαλασσοδαρμένων κάστρων κατέναντι του αγρίως μενωμένου πελάγους εις τα κράτη του βορρά. Δυστυχισμένη χρονιά εκείνη. 2.000 γίδια και πρόβατα είχαν ψοφήσει από τα ολίγα κοπάδια της μικράς νήσου, μέσα εις τα χυμάδια των ποιμένων και βοσκών, από το τρομερό ψύχος, από τα χιόνια τα πρώιμα, όπου εσκέπασαν τους λόγκους και τα βουνά, έως τους βουβώνα στο ύψος. Τρόφιμα άλλα δεν υπήρχαν, ημί ελαίε και παστά οψάρια. Τα μπέλια δεν είχαν καρποφορήσει, άγνωστος πρωτοφανής νόσος είχε βλάψει τα σταφύλια. Τας τελευταία σταγόνας του ίνου της χρονιάς, ο λίγων λάκυρων νεροπλημένων, το οποίον είχον κάμει το έτος εκείνο, τας είχον πει προ 2 ή 3 ημερών, ο Νικολός το Πίτς και ο αχώριστο φίλος του ο Αντώνης της Γαλοντζίτσας εις το καπηλίον του Γιαννιού της Τέρκενας, και τώρα όπου εξημέρωναν Χριστούγεννα με των ουρανίσκων στεγνών, έμειναν αγρυπνούντες εις το μικρόν καπηλίον, το σύνθετον και αποκαφενέν, το οποίον έμενε ανοιχτόν εξαιρετικός τη νύχτα εκείνη μέχρι της ώρας καθής έμελε να σημάνει ο όρθρος και η λειτουργία των Χριστουγέννων. Πού η εποχή εκείνη, καθήν παντί οι Κορσάροι, Τούρκοι, Αφρικανοί, Γενοβέζοι, περιεκάθιζον το μικρόν παραθαλάσσιον φρούριον. Κι όμως οι τότε άνθρωποι ήσαν ευτυχείς χωρίς να το εξεύρουν. Η σιδηρόπορτα πάντοτε κλειστή, η κινητή γέφυρα ανεβασμένη. Είχον αυθόνους τροφάς και έπινον νερών από μία στέρνα. Και επειδή εφίδοντο του νερού, όταν επρόκειτο να κτιστεί τείχος αυλής ή μικρά καλύβη, κατεσκεύαζον την λάσπην με κρασί, καθώς διηγούνται οι γεροντότεροι. Και αυτοί το είχαν εξακοής, και όλοι έλεγαν ότι το πιστεύουν. Πού η αυθονία εκείνη εις όλα τα πράγματα, ευλογημένος καιρός. Σήμερον ο Νικολός το Πίτς και ο φίλος του Αντώνης της Γαλοντζίτσας αισθάνοντο ξηρών τον φάριγγα, ενώ εξημέρωνε τέτοια μεγάλη και φεδρή εορτή χρονιάρα μέρα. Αφού έπαυσαν τα φαναράκια να περιφέρονται και τα παιδεία που έψαλαν τα Χριστούγεννα πρωτούγεννα, έπηγαν να κοιμηθούν και σβήστησαν όλα τα φώτα, και ο βορράς εμένετο και αντίχει ο πλαταγισμός των κυμάτων κάτωθεν του βράχου, έμεινε το καπηλίον με τας 2 πενιχράς καπνώδης λιχνίας του, με την θύραν βλέπουσαν προς το πέλαγος, εις το ύψος όπου ίστατο το παμέγιστον κανόνι της αναγκιάς, κατά το βόρειον άκρον του κάστου. 2 ή 3 άλλοι θαμώνες έκλειναν την κεφαλήνη στα τραπέζια και ενίσταζον. Ο κάπηλος όρθιος παρά το κηλικίον αφή και μέγαν ρογχασμών. Ο Νικολός το Πίτς και ο Αντώνης της Γαλοντζίτσας εξήλθον να γναντέψουν το μαύρο πέλαγος από της αναγκιάς το κανόνι. Τούτους οικολούθησε με το λίγον δια να ξενιστάξει και ο ίδιος ο καφετζής. Ανάμεσα εις τα χορεύοντα κύματα, εις το έρευος της νυκτός και το χάος, ο Νικολός και ο φίλος του είδαν έξαφνα εν φως μικρόν ως λαμπυρής να σύεται, να αφανίζεται και πάλι να ανακύπτει. Κάποιο πλοίο αγωνιούσε και παράδερνε εκεί στο μαύρο πέλαγος. «Να, ένα καΐκι», είπε ο Νικολός το Πίτς. «Καράβι μεγάλο είναι», είπε ο ιός της Γαλοντζίτσας. «Μεγάλο, μικρό, η φουρτούνα το σπρώχνει κατά δω». «Ξυλάρμενο», είπε ο άλλος. «Ποιος μπορεί να διακρίνει». Παρήλθον λίγα λεπτά της ώρας. Το πλοίο είχε πλησιάσει. Εφαίνεται να έχει κατεβασμένα τα πανιά, οικούσθη κρότος αλύσεως. «Να, άραξε», είπε ο Νικολός του Πίτς. «Θεέ μου, και να τον φορτωμένο κρασιά, ο Χριστός το στέλνει». «Να έχει και τίποτα ξηρωτήρια στα μπάρι του», παρατήρησε ο Αντώνης της Γαλοντζίτσας. «Να φέρνε και κάμποσα κεφάλια γίδο πρόβατα για σφάξιμο».
προσέθεσεν ο Γιαννιός της Τέργενας. Προέτους και πλέον, ο καπετάν Ηρακλής ο Καλούμπας με την ωραίαν μεγάλην σκούναν του είχε να αποπλεύσει από την Σαλονίκη για να εκφορτώσει εν υπόλοιπον του εκκληθοκόλας και οικοδομικού υλικού φορτίου του εις ένα δυτικόν αιγιαλόν του λαιμού της Κασάνδρας εντός του Θερμαϊκού κόλπου. Είχε λάβει επί του πλοίου του ένα ή δύο Εβραίους βοηθούς δια την εκφόρτωση, επειδή η επιχείρηση γένετο από μέρους της Ισραηλιτικής κοινότητος της Σαλονίκης. Ο Εβραίος φορτωτής και ο υπάλληλός του δεν ήλπιζον να φτάσουν τόσο γρήγορα στο τέρμα του πλοίου. Ή το Σάββατον έφτασαν προμεσημβρίας και ο καπετάν Ηρακλής επέμενε να αρχίσει αμέσως η εκφόρτωση. Ή το περί τα μέσα του φθινοπόρου οι καιροί ήσαν θυμωμένοι και κατά πάσα νύχτα σφοδρότατοι απόγειοι άνεμοι έπνεων. Το μέρος ή το αλίμενον ή το κίνδυνος ανέμενον τη νύχτα ο άνεμος και τα κύματα να ξεσύρουν την άγκυρα, να ξουριάσουν το πλοίον και τότε καλό ξεπλάτισμα, όπως λένε οι ναυτικοί. Ο Εβραίος ειρνήθη να δώσει χείρα εις την εκφόρτωση εν ημέρα Σαββάτου. Δεν ήξευρεν ο Τσιφούτης ότι έξεστην εν Σαββάτου αγαθοπήν και δεν ήξευρεν ότι Κύριος εστίν ο Υιός του ανθρώπου και του Σαββάτου. Ήξευρε μόνο να σώζεται με τον κόπον των Ελλήνων ναυτικών πλέον εν ημέρα Σαββάτου. Πώς δεν τους διέτασε, του έλεγε ο καπετάν Ηρακλής, να ράξουν κατά πεσίστο πέλαγος εις βάθος 200 οριών δια να μην αρμενίζουν το Σάββατον. Άλλος και δια να αράξουν μόνο χρειάζεται ο κόπος, εργασία. Αλήτως φαίνεται γνήσιος απόγονος εκείνων ήτινες το πάλε διήλιζον τον κόνοπα και κατέπινον την κάμιλον. Ο πλοίαρχος εθύμωσε, ηγανάχτησε και δυστυχώς ως ελέγχθη ίσως παρεξετράπη κατά του Εβραίου. Τον υπάλληλόν του τον υπεχρέωσε δια της βίας να εργαστεί, εξεφόρτωσεν όπως δινήθη και απέπλασε. Την άλλη χρονιά, μεσούντος του Δεκεμβρίου, ο καπετάν Ηρακλής, προερχόμενος από τα Μπογάζια και το Δεντέ Αγάτς, φέρον και την εξαίρετα κασκαβάλια της Ένου, επλησίασε εις τη Λίμνο, εφόρτωσε ωραία κοκκινοπά κρασιά και έπλευσεν εις Θεσσαλονίκη. Η εβραϊκή κοινότης ειρνήθη να δεχθεί και να εκφορτώσει τα πράγματα τα οποία ήσαν προορισμένα εις παραλαβήν αυτής. Απειγόρευσαν εις όλους τους εργάτας της, εκφορτωτάς, αχθοφόρους, αμαξαγωγούς, Εβραίους ή όχι, να συντελέσωσιν εις την εκφόρτωση. Ο καπετάν Ηρακλής δεν ήξευρε τίποτα, διότι είχε συμβεί από πέρυσι έως εφέτος. Εν τω μεταξύ η κοινότης τον είχε κάνει χαραμάδων, ήτι αποσυνάγωγων μεταξύ των Ελλήνων εμποροπλιάρχων. Ο καπετάν Ηρακλής δεν ηθέλησε ούτε να ενεργήσει ούτε εις το προξενείο να προσφύγει. Επειδή ήρχον το Χριστούγεννα δεν εμελέταμεν να πλεύσει εις την γενέθλιον ίσον του δια να εορτάσει. Αλλά ενδομήχως ήφιετο να έστερεν ο Θεός ένα καλό βορράν, δια να πωλήσει τα κρασιά οπουδήποτε, τα οποία ήξευραν ότι εκόστιζαν πάμφθηνα εις τον έμπορον του, και έπειτα μίαν καλή νοτιάν, δια να ποδήσει και μεταβεί στην πατρίδα του. Δεν ήξευρε, επειδή προπολού δεν είχε λάβει γράμματα εκείθεν, ότι ακριβώς δια το είδος αυτό του τερπνού εμπορεύματός του υπήρχε μεγάλη δίψα εις όλους τους ουρανίσκους και τους φάριγγας των νυκτερινών θαμώνων του καπηλίου επάνω εις το κανόνι της αναγκιάς. Εκεί το η πατρίς του. Απέπλευσεν από την Σαλονίκη και έλεγε μέσα: να μην πιάσει η κατάρα των Τζιφούτιδων, να μην τους περάσει. Διασκέδασον την βουλήν του Αχιτόφελ, Κύριε ο Θεός μου. Ανοιχτά από την Κασάνδρα έβρε δύο μεγάλα πλοία παρεφορτωμένα από αρνία, πρόημα και ερήφια. Ηγόρασαν εξ αυτών 20 κεφάλια. Όπως ευχήθη, ούτω σχεδόν έγινε. Την πρώτη νύχτα έστειλε ο Θεός ελαφρόν βορράν, την Δευτέραν εσπέραν έπνευσε σφοδρός νότος. Επώδησε τη νύχτα
και κατέπλευσεν εις το παλαιόν βραχοκτισμένον και θαλασσοδαρμένον κάστρο. Άμα εξημέρωσε και έπαυσεν ο άνεμος, εξεφόρτωσε τα 20 κεφάλια αρνία και ερήφια, τα εξαίρετα τυριά της Ένου και επόλυσε προς 20 λεπτά την οκάν το κοκκινοπών αφρόδες ποτών. Κι έτσι έκαμαν καλά Χριστούγεννα και ο πλοίαρχος στην εστίαν του και ο Νικολός το Πίτς και ο Αντώνης της Γαλοντζίτσας και ο Γιάννης της Τέρζινας και όλοι οι κάτοικοι του βορεινού θαλασσοδαρμένου χωρίου.